Δεν υπάρχει το τέλειο, παιδιά. Δηλαδή, και είναι σημαντικό να το ακούσουν όλοι. Ξυπνάς, άρον-άρον ετοιμάζεσαι, μετά μπαίνεις σε μια διαδικασία δουλειάς τόσες ώρες. Δεν ήσουν να κάνεις σε μια επαφή για να έχεις έστω 5 λεπτά να ασχοληθείς με τον εαυτό σου. Στην ουσία, η φύση, και το λέω αυτό με πολύ αυτοπεποίθηση, σου παρέχει τα πάντα. Δηλαδή, σου παρέχει αποκατάσταση, σου παρέχει ενέργεια, σου παρέχει θετική διάθεση, χαρά, γιατί αυτά στην ουσία θέλεις. Οι πρώτες 4 ώρες είναι σημαντικές για να κάνεις έντονη πνευματική δουλειά. Οι πρώτες 10 ώρες είναι κρίσιμη σημασία για ενυδάτωση. Ξεκινάς την προετοιμασία του ύπνου από το πρωί. Όταν ο ήλιος βγαίνει, ξυπνάς. Όταν το οπτικό ερέθισμα που παίρνεις είναι ο ήλιος χαμηλά όταν είναι, ενημερώνει τον εγκέφαλο μας και αυτόματα ορμόνες ρυθμίζονται και αυτορυθμίζονται μόνες τους από το σώμα και να εκρηθούν, αλλά και κάποιες ορμόνες να εκρηθούν σε διάστημα 10 με 12 ώρες. Άρα προετοιμάζεσαι από το πρωί για την ποιότητα του ύπνου σου. Ενυδατωθείς, κάνεις μια μορφή άσκησης που νιώθεις εσύ καλά και απολαμβάνεις το παρόν. Μετά πρέπει να πέσει λίγο η εισρωή υγρών κλπ. Για να έχεις έναν υπέροχο ύπνο με σκοπό να αναπληρώσεις τις ορμόνες πάλι και την φυσική κόπωση και να μπορέσεις να γίνεις κυρίαρχος γενικά του εαυτού σου και της υγείας σου.